και εν ώψη της ελεύσεως του Αντιχρίστου, που θα έχουμε άμεσον κίνδυνο αρνήσεως, διότι τα μαρτύρια θα είναι πολύ ισχυρότερα με τα μέσα που διαθέτει η επιστήμη και η τεχνολογία, θα ασκήσει ο Σατανάς μέσω αυτών μεγάλη επίρρεια. Γι' αυτό ακριβώς έχουμε άμεση ανάγκη της δημιουργίας των μοναστηριών, αν θέλουμε και τον εαυτό μας και τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας να βρουν ασφάλεια έναντι των κακών που μας περιμένουν και θα έρθουν οπωσδήποτε και σίγουρα, διότι έχουν αυτά όλα τοποθετηθεί μέσα στις γραφές. Η παρουσία του μοναστηριού μας είναι ένας φάρος του Ορθοδόξου μοναχισμού μας. Κάθε μοναστήρι είναι και ένα φυλάκιο του Θεού και μια παρουσία αγιοπατερική το κάθε μοναστήρι εκεί που βρίσκεται δημιουργημένο και φτιαγμένο ευλογεί το μέρος όλο, τον κόσμο όλο, ειρηνεύει και το μέρος όλο, φεύγουν τα δαιμόνια, έρχονται άγγελοι, αλλά και με τη δουλειά την πνευματική που παρέχει, που δίνει, βοηθάει τους χριστιανούς μας να περπατήσουν σωστότερα τον δρόμο της σωτηρίας. Είναι ένα πνευματικό καταφύγιο που καταφεύγει κάθε ψυχή που θέλει να σωθεί, που θέλει να παρηγορηθεί, που θέλει να ζωογονηθεί, που θέλει να φωτιστεί. Υπάρχουν τόσα προβλήματα και ιδιαίτερα στη σημερινή εποχή, χίλια δυο προβλήματα και ιδιαίτερα τα ψυχολογικά και τόσα άλλα που υπάρχει άμεση ανάγκη λύσεως και διαφωτίσεως. Η παρουσία του μοναστηριού, οι άνθρωποι που κατοικούν εκεί έχουν την δυνατότητα, έχουν τη χάρη, έχουν την πείρα, έχουν την παρουσία τους που μπορούν να βοηθήσουν και να σώσουν τους ανθρώπους που καταφεύγουν εκεί. Λοιπόν, η παρουσία του μοναχισμού μας σε αυτόν τον νέο κόσμο που λέγεται Αμερική, που λέγεται Καναδάς, που δεν υπάρχει πλην του ενός Ορθοδόξου ελληνικού μοναστηριού με ουσιαστική παρουσία, αυτό μας δίνει τις χρηστές ελπίδες, τις ελπίδες αυτές που θα δώσουν ζωή, θα δώσουν φως, που θα δώσουν σωτηρία στον κόσμο εδώ. Λοιπόν, η παρουσία του μοναχισμού και ιδιαίτερα του πρώτου μοναστηριού, να δώσουμε την ευχή και την ευλογία και τις προσευχές σας να πολλαπλασιάσουν, δηλαδή το ένα αυτό να αποτελέσει προζύμι που θα ζυμωθεί όλος ο χώρος αυτός του νέου κόσμου με μοναστήρια, με φάρους, με ορθόδοξα στέκια, με οάσεις πνευματικές, που οι χριστιανοί μας να τρέχουν κατά τόπους, να τρέφονται, να φωτίζονται, να δροσίζονται, να σώνονται, διότι περιμένουμε την νέα εποχή που σημαίνει εποχή Αντιχρίστου. Λοιπόν,
και ότι υπάρχουν πάρα πολλοί αντίχριστοι, και όπως λέγει και ο Απόστολος Ιωάννης ο Θεολόγος, και ποιος εστίν, λέει, ο αντίχριστος? Αυτός που δεν ομολογεί τον Χριστόν Ιησούν εν σαρκή ελιληθότα. Λοιπόν, όποιος δεν ομολογεί ότι ο Χριστός κατέβηκε στη γη ως πραγματικός Θεός και πήρε σάρκα και έγινε άνθρωπος, θεάνθρωπος, για να σώσει τον άνθρωπο και να ανεβάζει τον άνθρωπο εκεί που είναι το πρώτερο αυτός, δηλαδή στον ουράνιο κόσμο, στη δόξα του Θεού επάνω. Όποιος τον ομολογεί όλα αυτά και τόσα άλλα, αυτός είναι ο Αντίχριστος. Λοιπόν, και εφόσον περιμένουμε εποχή Αντιχρίστου, εγώ έχω μια ταπεινή γνώμη, δεν την υιοθετώ και λέγω ότι ο Αντίχριστος, που θα είναι μια προσωποποίηση όλης της σατανικής δυνάμεως, θα δώσει την παρουσία του στο κέντρο που λέγεται Νέα Υόρκη, μέσα στις θάλασσες και στους ποταμούς, η Βαβυλώνα, αυτή που αναφέρει η Αποκάλυψη, θα δώσει ίσως εκεί κατά πρώτον την παρουσία ή την έδρα του ή το κέντρο του που θα επικοινωνήσει με όλο τον κόσμο όταν θα έρθει και θα αυτοκαλείται ο μεγάλος αδελφός, ο Αντίχριστος, και μέσω της τηλεοράσεως και με τα μέσα τα τηλεοπτικά θα επικοινωνεί αυτοστιγμής ανα πάσα στιγμή με κάθε άνθρωπο. Δηλαδή ο άνθρωπος θα είναι μέσα στο γειτόνα του, μέσα στο δωμάτιό του, οτιδήποτε και αν κάνει θα έρθει αυτόκλητα από μόνος του, θα παρουσιαστεί η παρουσία του και θα δίνει τις διαταγές του και το πιστεύω του στον άνθρωπο για να υπακούσει με δαιμονική ενέργεια, να τον κάνει, να τον τραβάει, να πιστεύει και να τον ακολουθήσει. Λοιπόν, επειδή εδώ στον κόσμο αυτόν και λοιπά υπάρχουν σατανιστές, υπάρχουν αιρετικοί, υπάρχουν αντίχριστοι, υπάρχουν και τι δεν υπάρχουν, λοιπόν, σε μια τέτοια κατάσταση θα έρθει να φυτρώσει ο Αντίχριστος που αναμένεται και πρέπει εδώ να γίνουνε, εδώ πρέπει να στήσει και ας ελπίσουμε να στήσει ο αρχιστράτηγος Χριστός την γενναία του στρατιά, τους λοκατζίδες, τους καταδρομείς, τους ειδικούς για τέτοιες μάχες, όπως έχει ο στρατός, που θα αντιμετωπίσουν τον σατανά αυτόν, και ο στρατός αυτός ο γενναίος θα παρασύρει και τους χριστιανούς, τους απλούς φαντάρους, να αποτελέσουν το στρατό και το μέτωπο του Θεού. Λοιπόν, και αυτοί οι λοκατζίδες και οι καταδρομείς λέγονται μοναχοί, μοναχές, και τα φρούρια θα είναι τα μοναστήρια. Σε αυτά θα καταφύγει ο κόσμος να κρυφτεί και να ασφαλιστεί κάτω από αυτή τη δύναμη. Αυτά τα μοναστήρια, αυτή τη στρατιά, αυτούς τους γενναίους, σήμερα έρχεται δυστυχώς και μάχεται αυτή καθεαυτή η Εκκλησία, τη μη δημιουργία όλων αυτής της στρατιάς, και εν ώψη της ελεύσεως του Αντιχρίστου, που θα έχουμε άμεσον κίνδυνο αρνήσεως, διότι τα μαρτύρια θα είναι πολύ ισχυρότερα με τα μέσα που διαθέτει η επιστήμη και η τεχνολογία. Θα ασκήσει ο Σατανάς μέσω αυτών μεγάλη επίρρεια. Γι' αυτό και ο Χριστός μας λέγει στο Ιερό Ευαγγέλιο, όταν θα έρθει ο Υιός του ανθρώπου θα έβρει την πίστη επί της γης, θα βρει ανθρώπους να τον πιστεύουν, όχι με γλώσσα αλλά με την καρδιά και με τη δύναμη της αγκρίας.
Γι' αυτό ακριβώς έχουμε άμεση ανάγκη της δημιουργίας των μοναστηριών, αν θέλουμε και τον εαυτό μας και τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας να βρουν ασφάλεια έναντι των κακών που μας περιμένουν και θα έρθουν οπωσδήποτε και σίγουρα, διότι έχουν αυτά όλα τοποθετηθεί μέσα στις γραφές. Οι γραφές είναι δια Πνεύματος Αγίου και τίποτε δεν θα πέσει κάτω, όλα θα γίνουν αυτά. Λοιπόν, η παρουσία των μοναστηριών και των ανθρώπων που θα κατοικούν μέσα θα έχουμε απόλυτα ανάγκη και πρέπει να τα επιθυμήσουμε, να τα βοηθήσουμε να γίνουν και να ευχηθούμε να πλαισιωθούν με γενναίες ψυχές που θα δράσουν δραστικά έναντι του σατανά και της στρατιάς του και θα δράσουν πάνω στους χριστιανούς μας, να τους δώσουν πίστη για να αντισταθούν, για να γίνουν οι καινούργοι μάρτυρες. Οι μάρτυρες οι οποίοι θα είναι ασυγκρίτως ενδοξότεροι από τους μάρτυρες των πρώτων χρόνων. Βεβαίως, αυτοί που θα σωθούν στους εσχάτους χρόνους, αυτοί θα λάμψουν υπέρ των ίδιων, περισσότερο από τους Αγίους τους πρώτους, διότι τα βάσανα θα είναι μεγάλα, η πίστη είναι αδύναμη, το κακό πολύ, και γι' αυτό αυτοί που θα δώσουν τη μάχη θα είναι οι διαλεγμένοι άνθρωποι του Θεού. Τότε η πίστη ήταν που λέμε με τους τόνους και τα θαύματα των Αγίων Αποστόλων, των Αγίων θαύματα. Τα κακά ήταν λίγα. Η αμαρτία δεν ήταν έτσι τόσο πολύ δραστική και φανερή. Τώρα αδύνατη πίστης, πολλά τα κακά, πολύ η αμαρτία, πολύ το σκοτάδι, λίγη οδηγή, σπάνια κανένας πνευματικός άνθρωπος, βρισκόμαστε σε μία δυστυχισμένη πνευματική κατάσταση. Άρα λοιπόν όποιος βρεθεί να δώσει την καλή μαρτυρία του Χριστού θα γίνει μέγας με τόνους απάνω και θα είναι ο μέγας ευτυχής που θα κερδίσει το πρώτο λαχείο.